Γεια σας, είμαι ο Τίμος Ζαμπετάκης από την instagram.com και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μια τοπική εγκατάσταση του Joomla σε περιβάλλον LAMP χρησιμοποιώντας το VirtualBox. Η χρήση του VirtualBox ενδείκνυται γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να εγκαταστήσουμε το περιβάλλον LAMP σε ένα άλλο λειτουργικό σύστημα, όπως για παράδειγμα τα Windows. Ταυτόχρονα, με το VirtualBox μπορούμε να δουλέψουμε σε ένα ασφαλές εικονικό περιβάλλον χωρίς τον κίνδυνο απώλειας δεδομένων, ενώ χρησιμοποιώντας το VirtualBox δεν επιβαρύνουμε το σύστημα με περιττά services τα οποία θα ξεκινούν κάθε φορά. Από την άλλη μεριά, το περιβάλλον LAMP είναι το ιδανικό περιβάλλον για την εγκατάσταση και διαχείριση του Joomla. Ταυτόχρονα μας δίνει τη δυνατότητα εξοικείωσης με βασικές έννοιες του Linux, όπως για παράδειγμα τα permissions και το ownership των αρχείων και των directories, ενώ μαθαίνοντας το περιβάλλον LAMP μπορούμε να μάθουμε πώς θα κάνουμε εύκολη μεταφορά του site σε ένα live περιβάλλον προσβάσιμο από το διαδίκτυο. Τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε το VirtualBox, το οποίο μπορούμε να κατεβάσουμε δωρεάν από τη διεύθυνση που βλέπετε. Θα χρειαστούμε επίσης το ISO αρχείο του Ubuntu Server, το οποίο διατίθεται δωρεάν και μπορείτε να κατεβάσετε στη διεύθυνση που βλέπετε. Θα χρειαστούμε ακόμη ένα πρόγραμμα πελάτη FTP, όπως για παράδειγμα για τα Windows το WinNCP, το οποίο διατίθεται δωρεάν και μπορείτε να κατεβάσετε στη διεύθυνση που βλέπετε. Θα χρειαστούμε τουλάχιστον 5 GB αποθηκευτικού χώρου, ενδεχομένως και περισσότερα, και τέλος μια ενεργή σύνδεση στο διαδίκτυο για να μπορέσουν να κατέβουν τα απαραίτητα πακέτα. Έχοντας εξασφαλίσει όλα τα παραπάνω, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία δημιουργίας ενός virtual machine στο VirtualBox. Τρέχουμε το VirtualBox, κάνουμε κλικ στο New, πληκτρολογούμε το όνομα του virtual machine που θα δημιουργήσουμε και ελέγχουμε ότι ο τύπος του virtual machine είναι Linux και η έκδοση είναι 64-bit. Αυτή άλλωστε είναι η μοναδική έκδοση στην οποία διατίθεται η τελευταία έκδοση του Ubuntu Server, που αυτή τη στιγμή είναι η 14.04 LTS. Κάνουμε κλικ στο Next. Και στη συνέχεια θα δηλώσουμε το μέγεθος της μνήμης του Virtual Machine. Ένα προτινόμενο μέγεθος μνήμης είναι τα 1024 MB, με την προϋπόθεση ότι το σύστημά μας διαθέτει τουλάχιστον 4 GB φυσικής μνήμης RAM. Κάνουμε κλικ στο Next. Και στη συνέχεια θα δηλώσουμε ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα νέο αρχείο για τον εικονικό δίσκο του Virtual Machine. Κάνουμε κλικ στο Create. Και στη συνέχεια θα δηλώσουμε τον τύπο του αρχείου. Το VirtualBox χρησιμοποιεί ως προκαθορισμένο τύπο το VDI. Δεν έχουμε κάποιο λόγο να αλλάξουμε αυτή την επιλογή, επομένως κάνουμε κλικ στο Next. Στη συνέχεια θα επιλέξουμε το αρχείο του εικονικού δίσκου να είναι dynamically allocated. Αυτό σημαίνει ότι το μέγεθος του αρχείου θα αυξάνεται δυναμικά ανάλογα με τον όγκο των δεδομένων που θα βρίσκονται σε αυτό. Είναι μια επιλογή που μειώνει κάπως τις επιδόσεις του Virtual Machine, αλλά συμβάλλει σημαντικά στην εξοικονόμηση αποθηκευτικού χώρου, γιατί το αρχείο του εικονικού δίσκου δεν θα καταλαμβάνει εξ αρχής το μέγιστο αποθηκευτικό χώρο. Επιλέγουμε dynamically allocated λοιπόν και κάνουμε κλικ στο Next. Στη συνέχεια θα δηλώσουμε το όνομα του αρχείου του εικονικού δίσκου και το μέγεθός του. Το VirtualBox προτείνει ως μέγεθος τα 8 GB. Αυτό θα είναι το μέγιστο μέγεθος και όχι το μέγεθος του αρχείου εξ αρχής, γιατί δηλώσαμε ότι θα είναι dynamically allocated. Αν θέλουμε να αλλάξουμε την τοποθεσία στην οποία θα αποθηκευθεί το αρχείο του εικονικού δίσκου, θα πρέπει να κάνουμε κλικ στο βελάκι που βρίσκεται στα δεξιά του ονόματος, αυτό που σημειώνεται σε ένα κόκκινο κύκλο, για να επιλέξουμε εμείς την επιθυμητή τοποθεσία όπου θα αποθηκευτεί το αρχείο του εικονικού δίσκου. Διαφορετικά, το VirtualBox θα αποθηκεύσει το αρχείο του εικονικού δίσκου στην προεπιλεγμένη τοποθεσία, η οποία ορίζεται στα Preferences. Κάνουμε κλικ στο Create. Και πριν ξεκινήσουμε το Virtual Machine θα πάμε για λίγο στα Settings και στην επιλογή Storage, όπου θα δούμε ότι το εικονικό CD-ROM του Virtual Machine αυτή τη στιγμή είναι κενό. Εμείς εδώ θέλουμε να δηλώσουμε το ISO αρχείο του Ubuntu Server που έχουμε κατεβάσει. Επιλέγουμε λοιπόν το εικονικό CD-ROM και κάνουμε κλικ στο εικονίδιο που βρίσκεται στα δεξιά. Μέσω της πρώτης επιλογής μπορούμε να επιλέξουμε το αρχείο ISO του Ubuntu Server από την τοποθεσία στην οποία το έχουμε αποθηκεύσει. Κάνουμε κλικ στο OK και πλέον είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το Virtual Machine. Πατάμε Start και θα εμφανιστεί ένα νέο παράθυρο. Είναι το Virtual Machine που μόλις δημιουργήσαμε. Αυτομάτως θα ξεκινήσει η διαδικασία εγκατάστασης και η πρώτη οθόνη που θα μας υποδεχθεί είναι η οθόνη επιλογής της γλώσσας για την εγκατάσταση. Αν θέλετε μπορείτε να επιλέξετε ελληνικά, διαφορετικά επιλέγετε English πατώντας το Enter. Η επόμενη οθόνη είναι το κύριο μενού. Μέσω της πρώτης επιλογής πατώντας το Enter μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία εγκατάστασης του Ubuntu Server.
Στη συνέχεια θα πρέπει να επιλέξουμε τη γλώσσα, την προκαθορισμένη γλώσσα του συστήματος. Καλό είναι να επιλέξετε τα αγγλικά, να κάνουμε και μια εξάσκηση στα αγγλικά μας άλλωστε. Επιλέγουμε λοιπόν English πατώντας Enter και στη συνέχεια θα επιλέξουμε τη χώρα και επειδή η Ελλάδα δεν είναι στις διαθέσιμες επιλογές, θα κατέβουμε κάτω στην επιλογή Other και στο επόμενο μενού στην επιλογή Europe, πατώντας Enter, θα πάμε στην σχετική λίστα με όλες τις χώρες της Ευρώπης και κατεβαίνοντας θα βρούμε την επιλογή Greece. Στη συνέχεια θα πρέπει να επιλέξουμε το local του συστήματος και εφόσον έχουμε επιλέξει ως γλώσσα τα αγγλικά, θα επιλέξουμε για local το English US και στη συνέχεια θα ρωτηθούμε αν θέλουμε να γίνει αυτόματη ανίχνευση του layout του πληκτρολογίου μας. Επιλέγουμε No, θα κάνουμε χειροκίνητα τη ρύθμιση και θα επιλέξουμε English US και στις δύο επόμενες οθόνες για το layout του πληκτρολογίου. Το English US Layout είναι το προκαθορισμένο layout που χρησιμοποιούν τα περισσότερα πληκτρολόγια. Η μόνη ανάγκη να αλλάξετε αυτή την επιλογή θα υπάρξει μόνο αν έχετε ένα εξωτικό πληκτρολόγιο που χρησιμοποιεί κάποιο διαφορετικό layout. Η διαδικασία της εγκατάστασης έχει ξεκινήσει. Διαβάζονται τα απαραίτητα πακέτα τα οποία θα μας οδηγήσουν στη συνέχεια της εγκατάστασης. Εδώ γίνεται μια αυτόματη ανίχνευση του υλικού και στη συνέχεια μια απόπειρα αυτόματου καθορισμού των ρυθμίσεων του δικτύου μέσω DHCP. Και εδώ θα χρειαστεί να εισάγουμε το hostname, δηλαδή το όνομα του server που θα δημιουργήσουμε. Γράφουμε το επιθυμητό hostname και με το πλήκτρο Tab πηγαίνουμε στο Continue και πατάμε Enter. Και εδώ θα δηλώσουμε το πλήρες όνομα του νέου χρήστη που θα δημιουργήσουμε στο Virtual Machine. Πληκτρολογούμε το επιθυμητό όνομα, με το πλήκτρο Tab πηγαίνουμε στο Continue και στη συνέχεια θα εισάγουμε το username του λογαριασμού χρήστη. Γράφουμε το επιθυμητό username και με το Tab πηγαίνουμε στο Continue και θα εισάγουμε και ένα password για το νέο λογαριασμό χρήστη που δημιουργούμε, το οποίο θα εισάγουμε 2 φορές για επιβεβαίωση. Η εγκατάσταση θα μας ρωτήσει αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ασθενές password. Επιλέγουμε Yes. Και θα μας ρωτήσει αν θέλουμε να κρυπτογραφήσουμε το home directory του νέου χρήστη. Επιλέγουμε No. Και επίσης θα μας ρωτήσει αν η ζώνη ώρας Europe Athens είναι η σωστή. Πατάμε Yes. Και η εγκατάσταση συνεχίζεται. Φτάσαμε στη διαδικασία του partitioning. Εδώ θα επιλέξουμε την επιλογή Guided, Use Entire Disk and Setup LVM. Πατώντας το Enter, θα διαλέξουμε τον μοναδικό δίσκο, είναι ο εικονικός δίσκος του Virtual Machine. Πατάμε το Enter και μας ρωτάει αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε τις αλλαγές στον δίσκο και να ρυθμίσουμε το LVM. Επιλέγουμε το Yes. Στη συνέχεια θα μας ζητήσει να εισάγουμε το συνολικό μέγεθος του Volume Group. Εισάγουμε το μέγιστο μέγεθος 8,3 GB και εδώ θα αποθηκεύσουμε τις οριστικές αλλαγές στον εικονικό δίσκο του Virtual Machine. Αυτή η διαδικασία αφήνει εντελώς ανέπαφους τους φυσικούς δίσκους του συστήματός μας και τα partitions που περιέχουν, γιατί διεξάγεται μόνο στον εικονικό δίσκο του Virtual Machine. Εδώ γίνεται η βασική εγκατάσταση του συστήματος. Αν χρησιμοποιούμε HTTP proxy, θα τον δηλώσουμε εδώ. Διαφορετικά αφήνουμε κενή την επιλογή και με το Tab πηγαίνουμε στο Continue. Εδώ θα χρειαστεί να επιλέξουμε πώς θέλουμε να γίνονται οι ενημερώσεις. Η πρώτη επιλογή είναι No Automatic Updates. Την επιλέγουμε πατώντας Enter. Και εδώ θα επιλέξουμε το λογισμικό που θα εγκαταστήσουμε στον Ubuntu Server. Θα επιλέξουμε τον OpenSSH Server πατώντας το πλήκτρο Space και πιο κάτω θα επιλέξουμε και την επιλογή LAMP Server πατώντας πάλι το πλήκτρο Space για να εγκαταστήσουμε ένα πλήρες περιβάλλον LAMP στον Ubuntu Server. Αφού θα εγκαταστήσουμε την MySQL που είναι μέρος του LAMP, θα χρειαστεί να εισάγουμε ένα password για τον root χρήστη της MySQL. Εισάγουμε το password 2 φορές για επιβεβαίωση. Και η εγκατάσταση του λογισμικού συνεχίζεται. Η εγκατάσταση έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Γίνεται και η σχετική εκαθάριση. Και εδώ γίνεται η εγκατάσταση του Grub. Ο Grub είναι ο bootloader που χρησιμοποιεί ο Ubuntu Server. Και εδώ θα ερωτηθούμε αν θέλουμε να εγκαταστήσουμε τον Grub στο Master Boot Record του εικονικού δίσκου. Πατάμε το Yes.
Και με την εγκατάσταση του grab ολοκληρώνεται η διαδικασία της εγκατάστασης. Και αφού χρησιμοποιούμε το αρχείο ISO του Ubuntu Server, δεν έχουμε να αφαιρέσουμε κάποιο CD-ROM όπως μας προειδοποιεί, οπότε πατάμε το Continue για να γίνει επανεκκίνηση του Virtual Machine και να μπούμε στο περιβάλλον του Ubuntu Server. Αυτός είναι ο grab και ο Ubuntu Server ξεκινάει. Θα χρειαστεί να εισάγουμε το username και το password του λογαριασμού χρήστη που δημιουργήσαμε κατά την εγκατάσταση. Επομένως, εισάγουμε το username και το password. Και η πρώτη διεργασία που θα εκτελέσουμε στο νέο περιβάλλον του Ubuntu Server είναι η διαδικασία της ενημέρωσης. Πληκτρολογούμε λοιπόν την εντολή sudo κενό apt get κενό update για να ενημερωθεί η λίστα του λογισμικού που είναι εγκαταστημένο στον server. Και μετά από το update, σειρά έχει το upgrade, το οποίο θα το δώσουμε με την εντολή sudo apt get κενό upgrade. Και έτσι θα αναβαθμιστούν όλα τα εγκατεστημένα πακέτα στις πλέον ενημερωμένες εκδόσεις. Και αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία της ενημέρωσης, θα χρειαστεί να επανεκκινήσουμε τον σερβερ. Αυτό θα το κάνουμε δίνοντας την εντολή sudo reboot και ο σερβερ θα επανεκκινήσει με τα ενημερωμένα πακέτα. Η επόμενη διεργασία που θα χρειαστεί να εκτελέσουμε στον Ubuntu Server είναι η αλλαγή των ρυθμίσεων του δικτύου, και αυτό γιατί η αρχική ρύθμιση έγινε αυτόματα με DHCP και θα χρειαστεί να αλλάξουμε αυτή τη ρύθμιση γιατί θα χρειαστεί να αποδώσουμε μια στατική διεύθυνση IP στον server μας. Προηγουμένως θα πρέπει να βρούμε το C-Class domain στο οποίο ανήκουμε. Θα τρέξουμε λοιπόν μια γραμμή εντολών από τα Windows και θα δώσουμε την εντολή ipconfig. Στα αποτελέσματα που θα μας βγάλει η εντολή ipconfig θα ανέβουμε προς τα πάνω για να δούμε την IP διεύθυνση που χρησιμοποιεί ο Network Adapter με τον οποίο συνδεόμαστε στο δίκτυο. Σε αυτή την περίπτωση είναι 192.168.1.212. Επομένως, το C-Class domain στο οποίο βρισκόμαστε είναι το 192.168.1. Αυτό είναι και το C-Class domain το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να αποδώσουμε μια στατική διεύθυνση IP στον Ubuntu Server. Κλείνουμε τη γραμμή εντολών των Windows και ξαναμπαίνουμε στο περιβάλλον του Ubuntu Server δίνοντας το username και το password. Και για να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις του δικτύου θα χρειαστεί να επεξεργαστούμε το κατάλληλο αρχείο. Αυτό θα το κάνουμε δίνοντας την εντολή sudo κενό nano κενό κάθετος etc κάθετος network κάθετος interfaces. Αυτό είναι το αρχείο των ρυθμίσεων του δικτύου του Ubuntu Server. Κάθε φορά που δίνουμε την εντολή sudo μας ζητείτε το password και στο αρχείο που ανοίξαμε θα κατέβουμε προς τα κάτω με τα βελάκια, θα πάμε δίπλα στη λέξη inet, θα σβήσουμε το DHCP, θα γράψουμε static, θα πατήσουμε enter για να αλλάξουμε μία γραμμή, θα γράψουμε address κενό, την IP διεύθυνση που θέλουμε να αποδώσουμε στον server. Εδώ για παράδειγμα είναι 192.168.1.100. Θα πατήσουμε Enter και θα γράψουμε netmask, είναι το subnet mask του δικτύου, 255.255.255.0. Θα πατήσουμε Enter και θα γράψουμε gateway κενό, την IP διεύθυνση του router με τον οποίο συνδεόμαστε στο ίντερνετ. Και από κάτω θα γράψουμε DNS Pavla name servers και για παράδειγμα θα δώσουμε το name server της Google 8.8.8.8. Πατήσουμε Ctrl X και Yes για να αποθηκεύσουμε τις αλλαγές. Και τώρα θα χρειαστεί να κλείσουμε για λίγο το Virtual Machine για να κάνουμε μια αλλαγή στις ρυθμίσεις του. Κλείνουμε το σχετικό παράθυρο και επιλέγουμε την επιλογή Send the Shutdown Signal. Και θα πάμε στα Settings του Virtual Machine και στην επιλογή Network για να αλλάξουμε τη ρύθμιση από NAT σε Bridged Adapter.
Και θα επιβεβαιώσουμε ότι από κάτω ο adapter είναι ο network adapter με τον οποίο συνδεόμαστε στο δίκτυο. Θα κάνουμε κλικ στο OK και θα ξαναξεκινήσουμε το virtual machine για να επιβεβαιώσουμε ότι οι αλλαγές που κάναμε όσον αφορά τις ρυθμίσεις του δικτύου έχουν καταχωρηθεί επιτυχώς και ότι το virtual machine έχει πρόσβαση στο δίκτυο. Εισάγουμε τα στοιχεία του χρήστη, username και password. Και για να δούμε τις ρυθμίσεις του δικτύου, του virtual machine, θα δώσουμε την εντολή ifconfig, με την οποία βλέπουμε ότι η διεύθυνση IP που δηλώσαμε έχει καταχωρηθεί επιτυχώς. Για να επιβεβαιώσουμε ότι το virtual machine έχει πρόσβαση, μπορούμε να δώσουμε την εντολή ping.google.gr και την σταματάμε με Ctrl+C. Στη συνέχεια θα χρειαστεί να εγκαταστήσουμε δύο απαραίτητα πακέτα. Το πρώτο πακέτο είναι ένας FTP server, ο ProFTPD για την ακρίβεια. Τον εγκαθιστούμε δίνοντας την εντολή sudo apt-get install ProFTPD. Δίνουμε το password όπως πάντα κάθε φορά που δίνουμε την εντολή sudo. Επιλέγουμε yes για να συνεχιστεί η εγκατάσταση. Και σε αυτήν την οθόνη θα επιλέξουμε να εγκατασταθεί ο ProFTPD ως standalone. Η εγκατάσταση του ProFTPD ολοκληρώνεται και το επόμενο πακέτο που θα χρειαστεί να εγκαταστήσουμε είναι το phpMyAdmin. Το εγκαθιστούμε δίνοντας την εντολή sudo apt-get install phpMyAdmin. Το phpMyAdmin είναι ένα ολοκληρωμένο εργαλείο διαχείρισης των βάσεων δεδομένων MySQL. Εδώ θα επιλέξουμε τον Apache 2, πατώντας το Space και με το Tab θα πάμε στο OK για να συνεχιστεί η εγκατάσταση. Και σε αυτή την οθόνη θα επιλέξουμε Yes για να δημιουργηθεί αυτόματα η βάση δεδομένων για το phpMyAdmin. Θα δηλώσουμε το password του root χρήστη της MySQL που είχαμε δηλώσει κατά την εγκατάσταση και εδώ θα εισάγουμε το password για το phpMyAdmin. Θα το εισάγουμε 2 φορές για επιβεβαίωση. Και η εγκατάσταση του phpMyAdmin ολοκληρώθηκε. Μπορούμε πλέον να δημιουργήσουμε τη βάση δεδομένων για το Joomla. Ανοίγουμε έναν browser και στη διεύθυνση δίνουμε την IP διεύθυνση του server 192.168.1.100 κάθετος phpMyAdmin. Εισάγουμε το username της MySQL, root και το password και στην επιλογή Databases κάνουμε κλικ και δημιουργούμε μια νέα βάση την οποία ονομάζουμε JoomlaDB για παράδειγμα και κάνουμε κλικ στο Create. Η βάση δεδομένων είναι έτοιμη, μπορούμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία εγκατάστασης του Joomla κλείνοντας το browser και πηγαίνοντας πάλι στο Virtual Machine για να δημιουργήσουμε το directory στο οποίο θα εγκαταστήσουμε το Joomla. Γράφουμε λοιπόν την εντολή sudo mkdir κάθετος var κάθετος www κάθετος html κάθετος Joomla. Με αυτή την εντολή δημιουργούμε το directory και τώρα θα χρειαστεί να δώσουμε πλήρη δικαιώματα. Γράφουμε την εντολή sudo κενό chmod κενό 777 κενό το directory που δημιουργήσαμε προηγουμένως. Εδώ να τονίσουμε ότι τα πλήρη δικαιώματα δεν είναι οι προτινόμενες ρυθμίσεις ασφάλειας για το Joomla. Αν χρειαστεί να μετακινήσουμε το site σε ένα live περιβάλλον, θα πρέπει να τα αλλάξουμε. Θα τρέξουμε το πρόγραμμα πελάτη FTP, εδώ για παράδειγμα το WinNCP. Θα επιλέξουμε ως πρωτόκολλο σύνδεσης FTP. Θα δώσουμε διεύθυνση την IP διεύθυνση του server 192.168.1.100 και port number 21. Θα συνδεθούμε λοιπόν με τα στοιχεία του χρήστη, username και password και θα πρέπει να αλλάξουμε το directory και να μετακινηθούμε στο directory που δημιουργήσαμε προηγουμένως. var www html Joomla. Έχοντας δώσει πλήρη δικαιώματα, εδώ μπορούμε πλέον να ανεβάσουμε το αρχείο του Joomla, το οποίο έχουμε κατεβάσει. Ανεβάζουμε το αρχείο και κλείνουμε τον FTP client για να πάμε στο Virtual Machine και να κάνουμε unzip. Πριν κάνουμε unzip θα πρέπει να εγκαταστήσουμε το αντίστοιχο πακέτο. Το εγκαθιστούμε λοιπόν δίνοντας την εντολή sudo apt-get install unzip.
Και έχοντας εγκαταστήσει το unzip, μπορούμε να μεταφερθούμε στο directory του Joomla, δίνοντας την εντολή cd κενό το πλήρες path του directory. Να κάνουμε ένα ls για να δούμε ότι το αρχείο που ανεβάσαμε όντως βρίσκεται εκεί. Και δίνοντας την εντολή unzip κενό το όνομα του αρχείου, που μπορούμε να το συμπληρώσουμε πατώντας το πλήκτρο tab, να εξάγουμε τα περιεχόμενα του zip αρχείου του Joomla. Στη συνέχεια θα πρέπει να ξαναδώσουμε πλήρη δικαιώματα στα νέα directories που έχουν δημιουργηθεί μετά την εξαγωγή των περιεχομένων του αρχείου, οπότε δίνουμε την εντολή sudo κενό chmod κενό παύλα κεφαλαίο r κενό 777 και το directory του Joomla. Έτσι δίνουμε πλήρη δικαιώματα σε όλους τους νέους φακέλους που δημιουργήθηκαν και τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την κυρίως διαδικασία εγκατάστασης του Joomla πηγαίνοντας στην διεύθυνση IP του server, δίνοντας κάθετος Joomla. Και βλέπουμε ότι η εγκατάσταση μπορεί να ξεκινήσει. Μπορούμε να δηλώσουμε τον τίτλο του site, μία περιγραφή, στη συνέχεια θα δηλώσουμε ένα email διαχειριστή του site. Από κάτω θα δηλώσουμε το username του διαχειριστή του site. Και από κάτω το password για τον διαχειριστή του site. Το εισάγουμε 2 φορές για επιβεβαίωση. Κάνουμε κλικ στο Next. Και στη συνέχεια θα εισάγουμε τις ρυθμίσεις για την βάση δεδομένων MySQL που θα χρησιμοποιεί το Joomla. Δίνουμε το username της MySQL, root, και το password που έχουμε δηλώσει κατά την εγκατάσταση. Δίνουμε το όνομα της βάσης δεδομένων που δημιουργήσαμε στο PHP MyAdmin, JoomlaDB, και κάνουμε κλικ στο Next. Αν θέλουμε, μπορούμε να εγκαταστήσουμε τα sample data για να πάρουμε μία εικόνα του πώς θα εμφανίζεται το template του site μας. Και είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε πλέον να κάνουμε ένα κλικ στο Install για να ολοκληρωθεί η διαδικασία της εγκατάστασης, και επειδή έχουμε δώσει πλήρη δικαιώματα, μπορούμε να αφαιρέσουμε το φάκελο της εγκατάστασης και να δούμε την εμφάνιση του site, καθώς και να μπούμε στη σελίδα διαχείρισης, δίνοντας τη διεύθυνση κάθετος Administrator και εισάγοντας τα στοιχεία του διαχειριστή που έχουμε δηλώσει. Η διαδικασία ολοκληρώθηκε. Ελπίζουμε να τη βρήκατε σχετικά απλή. Αν θέλετε, μπορείτε να μας αφήσετε τα σχόλιά σας. Ευχαριστούμε.